Γεια σας παιδιά, είμαι ο Τσάντας και σήμερα θα παίξουμε το Grand Theft Auto 5. Γιατί τόσο κατά, πάτε να αλλάξουμε ρούχα. Σε αυτό θα μ' αρέσει, ό,τι δεν έχω. Ό,τι. Όχι. Τι να βάλουμε. Όχι, αυτά. Αυτό. Θα βάλουμε και ένα καπελάκι εκεί. Όχι. Jacket, hands, pants, small. Αυτή εδώ μ' αρέσει, άρα πάμε. Πάμε να κάνουμε βλακίες. Βασικά πάμε να σκοτώσουμε κόσμο. Πέσε! Όχι, πέσε. Αυτός ήταν ο πρώτος γενναίος θάνατος. Κάνε την πίσω, θα τα χάσουμε. Να ξέρετε, έχω βασικά 5-10 εκατομμύρια και μπορεί τώρα να μου πέσει 2.000. Ή μπορεί να έχω μόνο 2.000. Δεν ξέρω. Όχι. Είχα 100.000 και με φύγει ένα 4. Ωραία. Ποιο αμάξι θα πάρουμε. Εσύ έχεις κόκκινο βρακί, όχι. Εγώ έχω άσπρη μπλούζα όμως και αυτό μου αρέσει. Φύγε! Έτσι, μπράβο. Φύγε! Σταθμέ. Έτοιμος. Για να ξέρετε, θέλω να σφάξω κόσμο με την όψη. Εσύ είσαι όμορφη. Είσαι όμορφη και το θάνατο. Εμένα δεν είσαι όμορφη. Εσύ. Το βράδυ θα κόψουμε. Θα πάρουμε ένα καλό αμάξι. Είναι πανάκριβο. Το έχω 4 φορές αυτόνα. Έτσι, μπράβο! Για να πάμε στο γαράζ να σας το δείξω. Ωραία. Αμάξι, που είσαι, μα είσαι εκεί μέσα στα σκατά σου. Έλα, φύγε, δικό μου αμάξι, όπως τα πλήρωσα. Ωραία γυναίκα. Να ξέρετε, οι γυναίκες εδώ είναι τρελές. Με κυνηγάνε οι μπάτσοι, δεν μοιάζει. Μπάτσι, ρουφιάνι, για να πω. Εγώ ξέρω τι να πω, bullshit. Ποιος είναι έτοιμος για να πεθάνει? Εσείς! Ψοφίσατε. Εσύ πού πήγες, φίλο μου? Εσύ είσαι ο Αλέξανδρος, όχι ο Πέτρος είσαι. Γιατί εγώ ξέρω Λιπόλη και... Πέρασε το αστυνομικό τμήμα. Δεν μείναν. Φύγε. Όχι. Εσύ έφυγες. Εσείς είστε... Τι γίνεται εκεί πίσω? Κάτι μου λέει ότι γίνεται ένα λάδι εκεί πίσω. Άντε, φύγετε μπάτσι. Εσύ γιατί είσαι εδώ, δεν σε ήθελα. Πού σου καντεμιά. Έφυγαν εκείνοι. Φίλε, δεν ξέρεις που περπατάς. Τι δεν με βρίσατε?
Πάρτε κολοδάχτυλα. Α, μην με σκοτώσετε. Wow, έβγαλα την πόρτα. Σαν χαζό παιδί. Θα είναι έξυπνο. Αλλά τέλος πάντων. Οι έξυπνοι βγάζουν τις πόρτες από τα μάτια τους. Μην, έτσι μπράβο. Όχι. Και τι είπα. Ο τραγικός ο θάνατος ήταν όλα τα λεφτά. Αυτά εδώ παιδιά είναι τα αμάξια. Έχω και ένα ακόμα αλλά το έχω βάλει σπίτι μου. Και αυτό είναι καλό, και αυτό είναι καλό, αλλά καλά είναι. Τώρα πάμε να σας ξαναγήσω στο τίποτα. Να πω να κάνουμε καλύτερα να βάλουμε μηχανάκια, να δείτε πόσο σκατά είναι στα μηχανάκια. Έλα Μαξί, πάμε! Στο άπειρο και ακόμα παραπέρα. Όχι! Να ξέρετε, δεν πατήσω σε αυτή τη διαδρομή καθόλου φρένο. Γι' αυτό μην με πείτε χαζό, ή βλάκα, ή ανώμαλο, ή κάτι τέτοιο. Ή Κώστα, δεν ξέρεις να οδηγάς αμάξι, ή τσάπια, ή όπως θέλετε το πούμε. Παράκαμψη! Αλλά δεν είναι τα φρένα, μόνο τους σταμάτησε τα αμάξι. Α, εντάξει, μου ήρθε μια ωραία ιδέα. Εντάξει, δεν σας τη λέω. Καλά, η ιδέα μου θα σας την πω, είναι να σκοτώσω κόσμο. Σας το είπα και στην αρχή του βίντεο και θα κάνουμε ωραίες παρακάμψεις, αλλά δεν πειράζει. Αυτό δεν μας χρειάζεται. Από όλα είναι πιο γρήγορο, να ξέρετε. Βασικά ήθελα να σκοτώσω τον κόσμο. Πήγε! Ωραία, χοντρέζησες. Πανικάρι. Εσύ ρε. Να, μάθε. Μάθε να παίζεις σαν Ανδρέας και μετά πες Κώστα, σ' αγαπώ. Όχι, μάλακα φύγε! Με κοιτάει με υπονοούμενο. Πάτε κούλο μου. Ψόφα! Δεν ψοφάει. Ψοφίστε! Δεν ψόφισες. Να ξέρετε, αυτό επίτηδες το κάνω. Να δείτε πόσο έξυπνος είμαι. Όπο, δείτε με, εδώ είμαι. Θα σας κλέψω το... Δεν έκλειψα! Φύγετε! Εδώ αστυνομικός! Αστυνομικός! 84! Έρχεται! Αστυνομικός 84! 84! Τι αριθμός είναι 84? Το προτιμότερο να είναι 2 ή 1 ή 5 ή 10. Καλά το πάω εγώ έτσι. Θα συναντηθώ με τον άλλο δρόμο, μην ανησυχείτε. Αδερφά! Ουι, αδερφά. Ωραία, έχουμε τουλάχιστον ζωή. Πάμε να μας βρούμε ξανά. Γιατί δεν είναι ένα σφαγείο. Όχι, εσύ θα μου ξεφεύγες. Όχι. Κοπρόσκυλο, έλα εδώ, έλα. Βλέπετε πως είτε είναι προνοούμενο. Τι βλέπετε.
βλέπετε τον καράφλα. Τώρα άντε πιάστε με μοσχάρια. Δεν θα με φτάσουν, καλά τους περιμένω. Αλλά ωραία. Ελάτε, τους περιμένω. Με είδατε. Με είδατε. Γιατί κατεβήκατε παιδιά, νομίζω θα κατέβω κι εγώ, εντάξει, όσο θα σκεφτώ. Ελάτε, πυροβολήστε. Βοήθεια! Θα τους σκοτώσουμε ή θα πάρουμε 5 αστέρια. Άμα είναι ένας μαλάκας που ρίχνει αυτά τα πράγματα. Όχι, ο τρόπος. Όχι, τα λάστιχα μου! Είμαι χαζός. Όχι, πώς έγιναν έτσι τα λάστιχα. Σας παρακαλώ, μην σφάξετε. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Θα πέσουμε στη θάλασσα. Γιατί βαρέθηκα. Και θα πατήσουμε κι αυτούς. Όχι, δεν τους πατάμε και φεύγω. Για σου πιάνω. Πάμε να πνίγουμε. Μόνο αυτό το μαχαίρι. Όχι, όχι άλλο. Έτοιμος. Πώς πέφτουμε κάτω, ξέχασα. Όχι, πώς πέφτουμε, δεν πειράζει. Πάω να κάνω τη θεότερη επιτυχία μου. Ποια μας σας άρεσε. Έτοιμος. Τι είπες? Μου βρίσκε τη μάνα του. Τελειώνεται. Ωραία. Όχι, εσύ μ' αρέσεις. Εσύ με πυροβολάς ρε, με πυροβολάς ρε. Αυτή να με πυροβολούσε. Παιδιά, τώρα πρέπει να κλείσω το βίντεο. Γράψτε μου στο ακόμη αν θέλετε να συνεχίσω να παίζω στον Ανδρέας. Να συνεχίσω να παίζω στον Ανδρέας. Εδώ θα κλείσω το βίντεο. Γεια σας.